Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε πάλι στη Brainrot με το νέο update του Tour και θέλω να σας θυμίσω, βασικά όχι, να σας πω ότι αυτό το καιρό είμαι λίγο άρρωστος, παιδιά. Όλοι κάτω στα σχόλια περαστικά σας παρακαλώ. Είμαι πολύ άρρωστος παιδιά, μία φορά διάρρεια και 10 φορές εμετό. Δηλαδή πήγα και στο νοσοκομείο, μου έβαλαν και πράγματα και αυτά με τσιμπήσανε, με ξανατσιμπήσανε. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Μου βάλαν και ωρό. Επίσης έφυγα, διότι δεν μπορούσαν να μου βρούνε καμιά φλέβα από τη σφίξη μου. Και τουλάχιστον δεν θα με κρατούσαν εκεί πέρα 3 ώρες όπως είχαν πει οι νοσοκόμες. Τουλάχιστον σήμερα είμαι καλά και θέλω όλοι σας, όλοι, να λέτε περαστικά Κωνσταντίνε. Σας παρακαλώ όλοι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ok guys, μπήκαμε. Λοιπόν, απέρριψα αυτά τα χαζά skins και ήρθα πάλι στο skin του Σάμι. Τώρα αυτό ρε, ο άσπρος Σάμι μας έγινε ανάδος. Μην κολλάς σε μένα, έτσι μπράβο. Λοιπόν, αυτά είμαστε, ναι, τα ίδια και αυτά, ναι. Για να δούμε τι θα πετύχουμε μαζί. Ντουλ, 6 τύχη, κατατείνω. Από το δέντρο έχω πάρει τα εξής πράγματα. Την τύχη, τα lucky blocks, την μπαλερίνα και τώρα περιμένω την 6 τύχη. Με τις 2 τύχη. Τι λέω καλέ, τι λέω. Money, Los cucarachas, la vaca, turno Saturni. Οκ, αυτά δεν τα βρίσκω. Τι πέτυχα από τα lucky blocks από το δέντρο. Los tipitacos, are you sure when you're bro? Να την μπαλερίνα. Ωραία. Αυτά εδώ τα θυμάστε, είναι τα καλύτερα. Πάμε. Οκ. Κατά 4 μην. Οκ. Strawberry elephant. Λοιπόν, προς το τέλος του βίντεο θα σας δείξω και κάποια πράγματα άλλα. Λοιπόν, οκ, τώρα. Οκ. Θέλω μόνο να σας πω κάτι. Όσοι θέλουν να μου κάνουν friend, λέγομαι Jim Chris το 802 που το έγραφα σκατούτ. Σάμι, όχι, το Σάμι μην το γράψετε διότι υπάρχουν πολλοί. Θα γράψετε μόνο Jim Chris 802 στα Ιταλικά. Και πάμε να σας δείξω αυτό που ήθελα, διότι δεν μένει και πολύ χρόνος, το βίντεο είναι κάπου στα 5-10 λεπτά. Πάμε στο Google, όλοι τώρα, μπείτε στο Google να σας βλέπω. Γράφουμε. Βασικά δεν γράφουμε. Eldorado. Όχι στα ελληνικά, αγόρι μου, Πασκάλο. Eldorado. Στο eldorado.gr μπαίνουμε μέσα, το πατάμε όλοι και εδώ πέρα στο eldorado.gr βρίσκουμε
πλατφόρμες που μπορούμε να αγοράσουμε πράγματα μέσω ίντερνετ. Έχει όλα τα βιντεοπαιχνίδια και εμείς απλά πάμε στη Brainrot. Βρίσκουμε το Brainrot, για παράδειγμα 6-7 και μας βγάζει 6-7 με μόνο 2,82 και το αγοράζουμε. Έχει και mutation, έχει και low 6-7. Για παράδειγμα θέλουμε και Strawberry Elephant, μας βγάζει εδώ πέρα 1000 ευρουλάκια. Να τα βρούμε τώρα. Meowl, 1000 ευρουλάκια και αυτό. Εγώ θέλω πάρα πολύ να πάρω αυτό εδώ πέρα που είναι το πιο φτηνό. Βασικά όχι, αυτό είναι το πιο φτηνό. Αυτό είναι το πιο φτηνό, το κανονικό Meowl. Okay. Dragon Cannelloni. Να το. Και όσοι θέλετε μπορείτε να βάλετε και άλλα. Μόνη Paggy. Το μόνη Paggy μ' αρέσει τέτοιο. Μ' αρέσει το τέτοιο του, ο πουπουδίτσος του που κάνει έτσι. Headless Horseman. Wow. Πάρα πολύ Garaman Madundang. Πού είναι τώρα. Πού είναι βρε. Πού είναι. Να το. La Casa Boo. Που. Αυτά για σήμερα. Αντίο παιδιά.